Γεια σας παιδιά. Γεια σας και πάλι. Ναι, εδώ είμαστε στη δεύτερη μέρα. Ναι. Θα παίξουμε Minecraft. Από ό,τι βλέπετε δεν είναι το fake, είναι το real. Και έχω αγοράσει skin. Ναι, σε όλα τα παιχνίδια βάζω. Πέρασα. Μην το πετύσει κανένα. Anyway. Ναι, βάλαν κάτι καινούρια. Ναι. Πέρασα. Τι είμαι. Και Transformers. Να μπούμε Transformers. Αυτά. Τέλεια. Θα το αγοράσω. Αύριο κράτα το 5 ευρώ σήμερα και βάλε αύριο. Δεν έχει χώρο, άλλα πήγαινε να 5. το παίξεις. Και αγόρασε το να παίξουμε. Δεν έχεις κάτι να παίξεις. Αλλά έχεις μπει. Πως σε αυτή την πίστα Μόνο αρχίσετε, μόνο έχω αρχίσετε, βάλει θα παίξετε. πάρα πολλά λεφτά. Πάρα πολλά τέτοια μάξια και πτάμενα. Μπορώ να παίξω κι εγώ. Minecraft. Ναι, θες. Με τα παιδιά. Νίκο δεν Γεια μπορεί σας να παιδιά. Μπήκαμε τώρα στο σερβέρ μας. Ναι. Άφια έχετε Minecraft να στείλω στα σχόλια να γίνουμε και φίλοι. Και να πάνε στο description γιατί έχουμε βάλει το server. Ναι, όντως. Ναι, με καρδούλας βλέπετε, είναι real. Ναι, να βγάλουμε τα λίτρα. Όλα αυτά ρε. Μπρο. Έλα με βοηθήσει λίγο στη βάση μας. Κάτσε να φάω. Είμαι ο Άντζελο. Έχει πετύχει κάποιος στη μάτι. Εντάξει, σταμάτα τώρα, κάνουμε βίντεο κανάλι. Για σκέλετον. Γεια Βίγα. Είμαι εγώ ρε. Γεια σου Βίγα. Πώς το περνάω έτσι. Γρήγορα. Το περνάς. Γεια σου Γίτζια. Εσύ γιατί είσαι έτσι. Έχουμε το ζόρι την πέρα από αυτή την πίστα. Δείτε παιδιά. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε το PvE. Μαλάκα, κοίτα πως μου κόψες. Άρχι ρε. Γιατί σου φτιάξα το σπασμένο το μπο. Δεν ξέρω. Περίμενα πάνω πάρω φαγητό γιατί είμαι. Έλα σου δώσω. Όχι, έχουμε εδώ μέσα στα τσέστ, στους φούρνους έχω μπόλικα, κοίτα. Λοιπόν, σε λίγο αρχινάμε να παίξουμε PvP. Ξέρετε όλοι, άμα βλέπετε βίντεο για νούμπα, ξέρετε τι είναι το PvP. Το θέμα είναι πως θα προτιμαστώ. Έχω πάρει... Έλα πάρε. Ναι, έχω πάρει τότε... Α, ναι, πρέπει και αυτά. Τα ψάχνα τόσο καιρό, δεν τα βρίσκα. Anyway. Έχω 4 εγώ, 3 εσύ. Καλά. Τότεμς έχεις, μου τα κλείψες τέλος πάντων. Πάμε λίγο να... ελάτε λίγο να σας ξεναγήσουμε. Λοιπόν, θα σας δείξω ένα μυστικό που δεν το ξέρει Δημήτρης. Τώρα θα το πάθω. Ελάτε. Εδώ πέρα αυτό φτιάχνεται ακόμα, περιμένετε. Εδώ πέρα βλέπετε ότι είναι άδειο, σωστά. Ένα κουμπί. Ένα Εδώ. κουμπί βλέπετε εδώ πέρα. Ναι, δεν το ξέρω, σίγουρα. Πατάει και ανοίγει. Σίγουρα δεν το έχω δει. Άνοιξε γρήγορα. Άνοιξε γρήγορα. Ευχαριστώ. Κολόζομπο. Γρήγορα, βοήθεια, το πετάω. Μάνο, άσε με λίγο, σε παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, και θα σου δείξω κι άλλο μυστικό. Λοιπόν, με βλέπεις. Λοιπόν, με βλέπεις. Μπαπ. Νίκο, να το πιω. Πεθαίνω. Πάτα. Νίκο, να το πιω. Πάνω σε Minecraft. Πατάς, μπράβο. Yes. Water bucket δεν έχω πάρει. Περιμένετε λίγο. Μπορεί να ξύνει. Πολύ μεγάλη αγωνία. Φτάσαμε σε αυτό εδώ το θαυμαστικό για να αποκαλύψουμε ότι έχει από κάτω. Γεια. Τι είναι αυτά. Αυτή είναι η μυστική έξοδος, Κυρία Ρούλο, μπορείτε να μου βάλετε νερό. Λοιπόν, ρε φίλε, τι να σου πω τώρα. Λοιπόν, έλα, βγες. Σκύψε. Έλα, σήκω. Εδώ πέρα επίτηδες το έχω αφήσει ανοιχτό. Για άμα από κάτω έρθουνε ζόμπι να
έχουμε κι άλλη έξοδο από εδώ κάτω. Ρε φίλε, ανέβα πάλι εδώ πάνω. Μην πείτε που είμαι. Βα. Μάτσα. Στο... Έλα, πάμε να πούμε. Με Έντερπαλ βγαίνουμε. Είναι στη γωνιά μου. Άσε με. Με Έντερπαλ βγαίνουμε, να ξέρεις. Από εκεί μέσα. Σε κλείνω μέσα, κανόνισα. Από εμέσα δεν μπορείς να βγεις, Σε έκλεισα. Τι. Σε έκλεισα. Πού. Βγάλε αδέρφια. Από την αρχή. Δεν μπορούμε να Γαμπίσακ παίξουμε. τσουτσουριτσου, γαμπίσακ τσουτσουριτσου, Δημήτρη, μόνο γαμπίσακ. Minecraft. Έλα, σου ανοίγω. Βγείτε το Minecraft, δεν παίζω εγώ. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι που παίζω κι εγώ. Πρέπει να είμαι κι εγώ μες στο βίντεο. Μέσα. Ακούγεσαι. Είσαι, άρα είσαι. Κάτσε να φάω ρε. Μα Δημήτρη, τέλος αυτό που βλέπετε τώρα με το Minecraft. Σε κουτιά τι έχει ρε. Χριστό. Ναι, εδώ είναι ένα μηχανισμό. Βάζουμε το φούρνο. Βάζουμε τα Το τελευταίο, παιδιά, με το Minecraft. Ναι, παντού. Κάρβουνε. Παιδιά, να σας πω ότι είναι το τελευταίο βίντεο που βγάζουμε. Μην τον ακούτε. Μην τον ακούτε, δεν είναι το τελευταίο. Αυτό είναι το πρώτο. Δεν θα πάμε έξω να βρούμε δράκους. Τι δράκους, μωρέ. Είπαμε θα παίξουμε PvP, αλλά πρώτα να κοιμηθούμε. Εδώ πέρα είναι οι μυστικές άρμορ, υποτίθεται μυστικές. Πάμε λίγο να κοιμηθείς εδώ πέρα. Αλλά να κοιμηθείς. Minecraft σου μέσα. Αλλά να κοιμηθείς. Γιατί το βάζεις στο δεξί σου χέρι. Δεν ξέρω. Μπαίνουνε. Κοίτα εδώ. Του κολοπιστά. Μήπως να κάτσω έτσι. Ρούλα, μα κάνουν βίντεο. Θέλω να δω να παίξω ένα παιχνίδι που παίζω κι εγώ. Τέλος τα βίντεο. Ρούλα, πες το αλλιώς Έλα, θα φύγουν. ανέβα πάνω, να κοιμηθείς. Ρούλα, πες, πας? θα φύγουν αλλιώς άμα εδώ δεν παίζεις μέσα. με μένα. Εδώ πάνω. Μισό λεπτό, κυρία Ρούλα. Δεν θέλετε τα βίντεο. Είπε μόνο άμα δεν παίξετε μαζί μου φεύγετε. Γιώργο, δεν γίνεται. Τέλος το βίντεο με το κόλλο Minecraft. Κόλλημα με το Minecraft. Μανιά με το κόλλο Δεν Minecraft. σου πω ρε εκεί φίλε. πέρα. Πότε θα το τελειώσετε τη μανιά με το Minecraft, παιδιά. Δεν σου πω εκεί πέρα. Πάνω στο στήλο που ήσουνα. Εσείς που βλέπετε το βίντεο, μα πείτε δεν θα κόψουν κάποια στιγμή το Minecraft. Επειδή ζηλεύεις. Βλακεία. Αφού ζηλεύεις. Πέταξε με. Επειδή παίζουμε Minecraft για λίγο. Ναι, όχι τώρα. Παίξαμε πριν. Είναι. Όχι το Minecraft δεν πες. Μα Γιώργο, δεν θα λες τι θα κάνουμε συνέχεια. Πρέπει να είμαστε και λίγο μόνοι μας. Συνέχεια μας λες τι να Δεν κάνουμε. σε αφήνει να είσαι μόνος με τον Δημήτρη. Πήγαινε εκεί μες. Ό,τι σε αφήνει μου δίνει τις Μην σημαίες. πείτε τι έκανα. Όταν παίξουμε PvP 2. Ένα. Αρχίνε στο Πάνω, κλείς την κάμερα. Την κάμερα που έχει πάνω. Μα δικιά μου είναι, τι σε πειράζει. Την κλείσει για να μην βλέπετε βίντεο. Δεν βλέπουμε Να μην βίντεο. γράφετε. Γράφουμε και χωρίς το βίντεο, χωρίς την κάμερα. Παιδιά, μην τους ακούτε τι λένε. Με βλέπεις. Όχι. Μα παιδιά θα παίξουμε και Brawl Stars. Πού παραδείγματος. Θα γράψουμε βίντεο και με το Brawl Stars. Τελειώνεται. Αύριο. Όχι. Σήμερα. Αύριο, ωραία, το γράφουμε σήμερα και το ανεβάζουμε αύριο. Θα το ανεβάσουμε και σήμερα. Γιώργο, τελείωνε. Δεν είναι δικά σου όλα για να μας λες και τι να κάνουμε. Α, Νίκο, δεν θα τα πάμε εμείς καλά. Γιατί και εγώ. Είσαι και κοντά μου. Νίκο, είσαι μεγαλύτερος από τον Μπάμπη και ο Μπάμπης είχε μια καρφίτσα και ακλαίγες. Αλλά δεν θέλω να παίζουν συνέχεια με αυτά τα παιχνίδια.
Θέλω να παίξω κι εγώ Minecraft. Να μην το σβηνές. Ο Δημήτρης το ζήσε. Λογικό, αφού δεν το παίζει το παιχνίδι. Δεν το παίζω. Δεν το παίζει το Παιδιά, μην τον ακούτε. Άλλος ένας γκρινιάρης από εδώ, παιδιά. παιχνίδι. Με λες γκρινιάρη. Του χωράει και πρέπει να τρίσει το στάδιο. Γρήγορα το όχι ρε φίλε, δεν σε βλέπω. Μην απομακρυνόμαστε. Εγώ δεν απομακρύνομαι, κοντά είμαι. Μα... Στο αυτή το Δημήτρη. Μα τι σε πειράξαμε τώρα, δεν σου κάναμε τίποτα. Θέλω να το κολλώ στα... το κολλώ Minecraft. Θα πεθάνει. Δεν πρέπει. Θα βγάλουμε βίντεο με τον Μπρόστος τώρα. Γιώργο, δεν κάνουμε ό,τι θέλεις, δεν είσαι εσύ, ας πούμε, γονέος. Άμα σε πρέπει. Νομίζω που καταλάβεις που είσαι. Και αυτό τότε θα το ανεβάσετε μεθαύριο του Minecraft. Όχι, θα το ανεβάσουμε αύριο. Και τα δύο άδεια. Αυτή η YouTuber που βάζει είτε στο YouTube. Αυτή βλέπουν συνήθως σε Θα παίξετε Minecraft, θα χαλάσω τότε κάποιο gems ή bling. Χάλασε, δεν έχω πολλά. αφού το χρησιμοποιώ. Στο Μάνου βασικά θα χαλάσω σε άφος στο skin. Σε βασικά πιν. Στο κακάς θα χαλάσω κάτι. Έχει 29 gems ο Δημήτρης. Πέτυχα. Τα χαλάω. Γιώργο! Πού είσαι ρε? Πού πας? Εντάξει, μπορείς τα δικά σου. Του Δημήτρη. Σου τα χαλάει. Μένα. Ναι, το τζέμ σου. Μα γιατί κρινιάζεις βρε Γιώργο τόσο πολύ και γιατί ζηλεύεις τόσο πολύ επειδή παίζουμε εμείς οι δύο? Σου χαλάει. Νίκο, όταν παίζαμε εμείς οι δύο με τον Δημήτρη, εσύ ήσουν ο ζηλιάρης, το καταλαβαίνεις. Αφού δεν παίζαμε κάτι. Θα μαλώσετε πάλι. Και ηρεμήστε. Ρούλα, μήπως να πάνε αυτοί οι δύο σπίτι τους και να μείνουμε με τον Δημήτρη. Τους βαρέθηκα, γκρινιάριδες. Ναι, το είδαμε και σένα. Είδες ένα Νίκο που είσαι πολύ πολύ γκρινιαρόλας. Εγώ δεν κρινιάζω, με κάποιον και αυτή είναι κρινιάζω. Είσαι χειρότερος μάλλον και από σένα. Κατάλαβε το. Γιατί τι σου έκανα μάλλον? Αυτή τη μαμά να κοιμηθεί μια χαρά. Βασικά χειρότερος και από άλλον είναι ο Νίκος. Μάλλον, κατάλαβε το. Γιατί τι σου έκανα? Εσύ είσαι Τις γκρινιάζεις. βλακίες που λες. Γιατί? Να! Να άξιος. Κοροϊδευτικό σφύριγμα. Ηρέμησε. Τι έκανα? Τι είναι τον άξιμο δηλαδή. Είσαι μέσα στο σπίτι μας τώρα, βρίζεις κιόλας. Δεν τον έβρισα. Τι είναι τον άξιμο. Κακός που πήρα φυσικά του το Μάνου τον άξινος. Τζέστερ. Προσβολή είναι. Μπορώ να... Μάνο! Θα φέρεστε ωραία. Ο Τζέστερ θα χαθεί, άμα σβήσω το account σου θα Μιλάτε χαθεί. άσχημα. Γιατί εκβιάζεις ρε τώρα ρε Γιώργο? Θα χαθεί το account του άμα το σβήσω κι εγώ. Ναι, εκβιάζεις όμως, δεν είναι ωραίο να εκβιάζουμε. Μετά δεν θα παίρνω πράγματα. Θα είναι τζάμπα ο Τζέστερ. Γεια σου Τζέστερ. Απευθείας με... Όχι. Δεν μπορείς να το πάρεις. Άμα είναι στο Μου πάρεις τα πράγματα. Μπορώ να το πω και από το Δεν θυμάμαι που ήμουνα. Εσύ, Δεν θυμάμαι που ήμουνα.